Θα πούμε ποιοι είμαστε πρώτοι. Λοιπόν, είμαι ο Μπάμπης, είμαι ο The Trippies Kiddies. Αυτοί είμαστε. Ναι, εγώ είμαι. Τέλος πάντων, ωραίο intro κάνουμε, ρε. Πες εσύ ποιος Είμαι ο είσαι. Rithill. Είμαι ο Rithill, το καλύτερο intro του κόσμου. Ναι, και σίγουρα όχι πιο βάρετο υπάρχει και ό,τι πιο ξενέρωτα. Οκ, πάτα. Πάτα. Εσύ πάτα, Ρέντι. Εσύ πάτα, Ρέντι. Εγώ μια χαρά Ρέντι έχω. Εγώ έχω πατήσει Ρέντι. Και εγώ επίσης έχω πατήσει Ρέντι. Και εγώ έχω πατήσει Ρέντι. Κι εγώ. Με κοροϊδεύει, παιδιά. Έλα. Τράβης σκοτώστε με έχω. Λοιπόν, το challenge για σήμερα, επειδή είμαι πολύ όμορφα άντρας. Τι λέω, ρε μπρο. Είμαι ανώμαλος. Πες ένα challenge, πες ένα challenge. Το challenge είναι μόνο κατάνα. Τι? Ναι, το μόνο που επιτρέπει να πάρουμε είναι heals και κατάνες. Να κάνουμε κάτι άλλο. Να πάρουμε loot μόνο από ένα τέτοιο μέρος. Όχι, κανονικά αυτό πρέπει να το κάνουμε πριν αρχίσουμε το βίντεο. Κοίτα λίγο τι έχει αυτή. Και αυτή εδώ. Τι έχει? Αυτό το skin είναι παλιό, ναι. Ναι, τέτοιο το είναι μόνο κατάνα. Οκ. Ένα shotgun έστω. Όχι, μόνο κατάνα. Και άμα δεν έχουμε κατάνα με το πίκαξ. Θα μας πάρει πολλές προσπάθειες αυτό. Λοιπόν, θα πέσω κάπου που δεν ξέρω τι έχει κατάνα. Περιμένετε. Κάπου που... Να παίζουμε εκεί που είχε γίνει και το event. Όχι, γιατί πέφτουνε άτομα. Ναι, και όμως έχει στάνταρ 2 κατάνες. Ωραία, πέφτουν, δεν είναι ότι έχει στάνταρ. Πάντως έχει μια κατάνα κάποτε. Μία φορά στα χρονικά. Στα χρονικά. Μπορούμε, κανονικά είναι λίγο δύσκολο, αλλά οκ. Δεν μας νοιάζει, γι' αυτό είμαστε εμείς. Ναι, οι καλύτεροι είμαστε τώρα. Ναι, όχι ότι δεν μπορούμε να πάρουμε win κανονικά. Θα πάρουμε και μόνο κατάνα τώρα. Με δυσκολία το φυλάδιο της γλώσσας. Τι μου λες αυτά δεν τα λέμε. Πέφτει ένα άτομο. Ο άλλος θα πάρει κάτι μπαζούκες και εγώ με το πίκαξ. Ή με την κατάνα. Σφαίρες μπορούμε να πάρουμε έστω. Ναι, σφαίρες, αλλά άμα πάρουμε σφαίρες θα μην πάρουμε όπλα μόνο. Healings. Ναι, είπαμε ότι απλά δεν είναι να μην είναι όπλο. Και έχει 2 κατάνες, έχει 2 κατάνες. Όχι, μία έχει. Ανοίγω τσέστα να μπες και μου δώσει καμία. Φύγε! Παίρνω το όπλο γιατί δεν θα το χρησιμοποιήσω. Βάρα τους! Γκοσμάντο, πετάω το όπλο. Και απλά φεύγω. Άμα σου βρω... 50. Κάτσε να την κουμπώσω. Όχι, θα πέσω. Θα πέσω. Θα πέσω. Έλα ρε, αλήθεια σου λέω. Δεν το πέταξε τελικά. Materials μπορώ να πάρω έστω. Ναι, είπαμε, πολλά όχι όπλα και μάσκες. Γιατί όχι μάσκες? Διότι μάσκες είπαμε μόνο κατάνα. Έλα ρε, και έστω μία μάσκα του Volt μας. Εντάξει, απλά να μείνει και COVID damage. Άμα πάρεις Volt μάσκα. Λοιπόν, θα κάνει το διαφημιστικό τώρα τέτοιο. Βάλτε σε Portrait Lucy. Δεν ξέρω που βάλετε το γιατί ούτε με διαφημίζει. Ναι, είναι ωραίο. Θα είστε όμορφοι μετά. Άμα βρω κάτι να μου θυμίσει, μπορούμε να πάρουμε τέτοιο, ψαρεντούφεκα. Καλά, μια ψάρια μοντός. Ναι, αφού δεν κόβουν damage. Μέτχη! Έλα, κατάνα θέλω. Δώσε μια κατάνα. Ρε, με κοροϊδεύει το παιχνίδι. Έπιασα το... κι άλλη 50. Τουλάχιστον παίρνω τις σφαίρες για να μην την πάρουν οι άλλοι και μετά έχουν παραπάνω. Έλα ρε, στα 2 άτομα. Φέρε κάτι γρήγορα. Είμαι ακριβώς στα 2 άτομα. Όχι, με κυνηγάνε. Δηλαδή απλά τα άκουσα ακριβώς. Όχι, με είδαν. Εδώ είναι ένας, θα τον φάω, περίμενε. Πάτον! Θέλω να με πιάσει. Φύγετε! Με το πήκα. Όχι, είμαι 16. Περίμενε λίγο μάγκα να βάλω το μέτρη.
Ευχαριστώ για την υπομονή σου. Έχει mob shotgun, ρε. Παίρνω αυτό εδώ. Έλα εδώ, βάλ το κάτω να χυλάρει. Α, έχω medkit. Κι εγώ. Okay. Έλα ρε, κοίτα εδώ, έχει mob shotgun και δεν μπορούμε να τη πάρουμε. Έλα. Σε αυτό το challenge θα πονέσουμε πάρα πολύ. Αυτό το challenge μόλις πριν 2 λεπτά του βγάλει. 3, 4, 5. Ναι, να σου θυμίσω ότι η κατάνα μου είναι σχεδόν έτοιμη να σπάσει, αλλά οκ. Πώς τόσο γρήγορα, ρε, τι κατάνα, από το τέ μου τα πήρε. Έχει minis, θα τα πάρω μαζί. Πάρε πόλικα medkit γιατί θα μας χρειαστούν. Ναι, εγώ προσπαθώ να τους βαρέσω με το pickaxe. Ω, βρήκα κατάνα για σένα, έλα γρήγορα. Αλλά και το pickaxe κατάνα θεωρείται. Ναι, έλα εδώ, πάρ' το. Thanks. Ποιος είμαι ρε, ποιος είμαι, πες μου ποιος είμαι. Ένας κανονικός άνθρωπος που απλά μου έδωσες μια κατάνα. Ναι ρε, ναι, τώρα είσαι μάλιστα. Θέλω να βρω άλλη μια κατάνα λίγο να ανταλλάξω. Και θέλω και πολλά μάτς είναι το θέμα. Ναι, δεν λέγεται match, materials λέγονται. Και μάτς. Το match είναι match. Κάποιοι το λένε μάτς. Το match είναι match, το ξαναρέω. Έβρικα και 50. Ναι. Το match είναι match. Άμα πάρουμε win, είμαστε αλλάζει καλύτεροι το challenge. παίχτες. Και είμαστε καλύτεροι παίχτες. Έλα ρε, το ανοίξαν αυτό. Είμαστε καλύτεροι παίχτες. Ντραπιλιά κουπότ, μπακαλί σου φωτ. Έχουμε τη McLaren. Μακλάρεν. Ουγκα. Έχει έρθει και ο φιλαράκος το πώς φαίνεται εδώ. Έλα λίγο να δεις τι είχε ο άλλος. Κάτι... Έλα λίγο. Το μεταξύ πήγα να το πω στον το φιλαράκος του. Έξω από τον κύκλο. Μπάκαλος is hot, μπάκαλος is hot, μπάκαλος is hot. Είναι ένα HP, τρέχα. Πριν με φάει. Μπράβο, είναι κι άλλος από τα δεξιά σου εκεί. Είναι μποτάκι. Έλα, κάνουμε revive. Δεν θα πάθεις και κάτι δηλαδή. Ναι, μη χτίζεις. Δεν ξέρω καν άμα περπατάει αυτός. Μπρο μου, μη βαράς. Περίμενε. Τσάω. Είμαι ένα δέντρο. Κάτω κι αυτός και σχεδόν και ο φίλος του. Άμα είναι φίλοι. Καλά μη προσπαθείς. Τους έχω κάνει 5 kills, τέλεια ρε. Η κατάρα μου είναι έτοιμη να διαλυθεί σχεδόν. Ένας έχει τη McLaren, έλα να πάρε medkit. Βάλει το βαρέλι κάτω. Έλα, με αυτό εδώ κοίτα λίγο πως έχουν ευριάσει. Τι mythic. Έλα. Ναι. Πάμε, McLaren! Αυτό σου έλεγα και πριν. Είμαι business. Ακούγεται πάρα πολύ ωραία. Το ξέρω. Έτσι ακούγεται και το δικό μου αμάξι, αλλά κάπως λίγο περίεργο. Δεν ακούγεται ακούγεται Έλα, τι έχουνε βάλει πίσω ρε. Αυτό είναι χάλια. Δεν πάει στο αμάξι. Θυμάμαι τι σμίκου είναι αυτά. Δεν θυμάμαι. Ούτε κι εγώ. Να θυμάσαι λίγο δύσκολο. Ήρθε! Όχι. Sorry for you because I don't know English. I know the good English. Αυτό είναι μποτάκι, μη χαλάσει την κατάνα σου γι' αυτό. Όπα, kinetic blade, ευχαριστώ. Μη βαράς. Τι! Έλα ρε, θα νευριάσω. Το παιχνίδι είναι για φάπες τώρα. Καλά, νομίζω άμα του χώσουμε μια φάπα τώρα, μην το ρισκάρουμε καλύτερα. Εδώ, έχω τώρα σχεδόν 5 medkit, όχι σχεδόν 5 medkit έχω. Έλα, τι μόνο κατάνα challenge. Έχουμε χάσει πολύ καλά. Έλα, δώσε η McLaren. Βαριέμαι. Δεν μπορούμε το καλά μην ψάρι. Κατάνα, αλλά είναι 55%, άμα θες πάρτι.
Να δω πόσο είναι δικιά μου και θα σου πω. Όπα. Έχει κι άλλη μία κατάνα. Α, αυτή που μου βρήκες είναι πιο καλή. Στο μηχανάκι μου. Βρήκα τώρα καλύτερη, 100. Τι έκανε εσύ 100. Κι εγώ θέλω 100. Κατάνα. Ναι. Την πήρα εγώ, έχει μια 55. Μη χάσεις. Μα τη βρήκα. Κοπίες. Όχι, όχι. Έλα, μπες μέσα, μπες μέσα, μπες μέσα. Μπες μέσα, μπες μέσα. Θα τη σκοτώσω με την άλλη κατάνα. Κάτσε τον πέταξε. Μην το σκοτώσεις εντελώς. Όχι εντελώς. Θα τη σκοτώσω. Μάσκα. Μάσκα επιτρέπεται, όχι, γιατί είναι μόνο κατάνα είπαμε. Ξέχασα τους κανόνες του ίδιου μου του challenge. Έλα. Πού πήγε? Πού πήγε? Να το. Πώς εμφανίστηκε εκεί? Bullying που κάνουμε τώρα. Έλα ρε. Φόρ. Κάτσε, πρέπει αναγκαστικά να πιω την 50 μου, τέλεια. Ρε, ποιος με βαράει? Εσύ! Και καλά κάνεις. Έλα ρε, δεν αλλάζει κατάνα. Ευχαριστώ. Έχω να κουβαλήσω κάτι. Αυτά. Εκεί βλέπω άτομα, πάω. Ρε, εμένα με έχει ξεχάσει ο άλλος. Περίμενε. Θα έρθω τώρα σε λίγο. Είναι 2 χριστουγεννιάτικοι Snoop Doggies, δες. Θα σου κάνουνε box. Να σου πω. Έλα ρε μπρο, δεν έχω τώρα, πώς θα του το σκάσω το αμάξι. Και το άστο, μου είναι και low. Μην το κάνεις, άστο, φύγε, φύγε. Και εγώ τι το θέλω. Ο άλλος έχει να σημαδεύει, φίλε. Όχι, βοήθεια. Καρκαλί έτσι. Άντε πάει. Να ξέρεις, θα χρειαζόμουν λίγο βοήθεια, άμα ήσουν απρόθυμος. Έλα να με πάρεις, Κάτσε, μπαίνουμε μια στο βενζίνη. Να μην πίνω και να τρώω μέσα στο αμάξι. Όπα, κατά λάθος το έκανα αυτό. Καλύτερα. Πάω, εντάξει, έχει bandages. Έχω κι εγώ. Τώρα εγώ. Έχω medkit, θέλεις? Για φέρ' το. Μαζεύω και bandages, άμα θέλεις. Έχω μια κατάνα και κατάνα και... Είναι κύκλος! Ο κύκλος! Μπες μέσα! Τρέχα! Εντάξει. Σταμάτα να το σου πάρει το σιγά. Ναι, σιγά μη σου το έκανα και μεταβίβαση. Πώς λέγεται αυτή η βλαγία, αν το είπα σωστά. Άμα μου σκοτώσει κάποιος... Εκεί κάτω, εκεί κάτω, εκεί κάτω, εκεί κάτω. Τι εκεί κάτω? Έχει άτομο, πάμε να το φάμε. Εκεί. Όχι, γιατί άμα είναι κάτι σνουμπάδικες και έχουν κάτι σνουμπάδικες όπλες... Όπα ρε, το αμάξι μας τα έπαθε. Κάτι έπαθε νομίζω. Όπα, τρέχα! Tokyo Drift, τοκ. Δεν νομίζω να το ρισκάρουμε να πάμε στα νησιά τώρα. Αυτόν σου έλεγα ότι... Αυτόν σου έλεγα ότι είναι ο τέτοιος. Ποιος? Μπα, καλώς. Πώς λέγεται? Μπεκαγγίους. Μπα, καλώς είσαι. Πάρε με... Ρε! Υποκρίτη. Μπαμπίδες. Καλά, δεν θα κερδίσουμε και κάτι εδώ. Τι κάρτα να βρούμε μόνο. Θέλω να
κουμπώσω μία αυτά τα μπλε, κουμπώσω εδώ. Πήρα και τα άλλο όπλο. Φέρτα! Αντέξεις καλύτερα, φέρ' τα μπαντάζ. Τέλος τα μπάνταζ. Εσύ μου πήρες το αμάξι, το ξέχασες. Βλέπω αμάξι, περίμενε. Έχω 3 κατάνες, ένα πίκαξ και ένα πίκαξ. Αυτή το αμάξι είναι δικό μου. Περίμενε να ελέγξω. Μ' αρέσει το σκύλο σου. Brothers. Ο κόνια από πέπιπα. Έλα ρε, μου έχει κόψει όλη τη ζωή. Του σκάσε το λάστιχο. Δεν θα έχω κατάνα σε λιγάκι. Γιατί? Διότι μου είναι πολύ low. Εγώ Και αυτού περίμενα είναι να... το αμάξι πολύ low, να ξέρεις. Τον κυνηγά από πίσω. Κυνήγησέ το λίγο, θέλω να κάνω μικρή Περίμενε, δουλίτσα. έρχεται ένας μπάμπης. Σου έρχομαι και τα πάνη σου. Όπα, εδώ ο μπάμπης με κοιτάει. Ξέρω να χτίζω, Του κλέψε το αμάξι. Έλα με πάρει. Είναι και αυτός μέσα. Πάω να τον πετάξω στη θάλασσα. Οκ. Μεγάλη... Η πρώτη κλοπή αυτοκινήτου στις μεγάλες κλοπές αυτοκινήτων. Κλόπης αυτοκινήτων, μήπως? Είναι και υποβρύχιο, το ξέχασα ρε. Fortnite παίζω, όχι μεγάλες κλοπές. Πω, μου σπάσε το Kinetic Blade μου. Τι είναι αυτό το Kinetic Blade? Αυτό που όταν είναι για teleport. Το κατάνα που είναι για teleport. Πώς σου σπάσε ρε? Ρε, δεν έχω όπλα. Θα του έχω τώρα. Ναι. Είμαι φιλικός. Μπες μέσα. Πάμε να τον πατήσουμε. Όπα, καρκαλέτσι μας το έχουν κάνει λίγο λαμπόγιαλο το αμάξι. Έμπα μέσα, έμπα. Με το καλάμι προσπαθεί ο άλλος ρε. Με την κατάνα που έχει... Κάνω το βίντεο με αυτόν. Καλά, είναι και ο μόνος που είχα δηλαδή. Αλλά... Ναι, έχω άλλους τόσους. Ναι, το άλλους τόσους. Μπάκαλο στη σκότω, μπάκαλο στη σκότω. Κάτσε να βάλω λίγο ράδιο. Ελάτο. Θα σου πρότεινα να πάμε λίγο να το φουλάρουμε από βενζίνη και να το φτιάξουμε. Έλα εδώ. Περίμενε, τρόμαξε το ράδιο. Έχει πολλά άτομα ρε, έχει πάρα πολλά άτομα ρε. Φύγε. Είναι 2 απλά με μετάλλιο. Όπα ρε, τι μου κάνει. Μη πάμε στο βενζινάδικο αυτό. Γιατί? Έχει το μετάλλιον εκεί. Το αμάξι. Το αμάξι του δικό του είναι. Αλλά σε άλλη μορφή. Δεν έχει βενζίνη. Πάμε πίσω σε αυτό. Και πάμε να το φτιάξουμε. Μπες μέσα όμως. Εκεί έχει άτομο. Γεια σας brothers μου. Ήρθα απλά να το γεμίσω. Δεν χρωστάω κάτι. Τα έχω πληρώσει όλα. Τρέχα. Ναι. Μπάκαλα στη σκότ. Τι ήρθε... το θέμα της ποιο είναι ότι η στάντερ δεν θα... Όχι, από πίσω που είναι και ο άλλος ο κύκλος. Μπες στον θάμνο. Μπες μέσα. Έλα μωρέ! Έμπα. Πάμε. Σπυροβόλησε! Έρχομαι! Να σε ψιλοκόψω! Όπα, περίμενε σπυροβόλη. Πω, ο αδερφός μου τα έχει πάθει. Γιατί? Γιατί τραγουδάει ρε φίλε. Τι? Τραγουδάει και λίγο... Αυτή Τίποτα, που καμία ζητάω βλά. μπροστά στα βίντεο. Που δεν ξέρω καν με το δουν άτομα. Γιατί είμαι τόσο διάσημος που πλέον βαριούνται βίντεο. Μπρο, κατάνα θέλω. Μπρο μου. Κοίτα, φίλε, Φύγε! είμαι ειρηνικός. Φύγε! Θα σε βρίσκω. Είμαι ειρηνικός, φίλε. Φίλε, έλα ρε. Ναι, φίλε, αυτή δεν είναι ειρηνική. Φύγε γιατί το κατάνα μου είναι... Δεν το λέει. Ένα λεπτό.
Μ' ακούς? Έλα, είχα ένα τηλεφώνο. Όχι. Α! Πάρε το medkit, έχω medkit. Α. Όχι, παιδιά δεν μίλαγα επειδή με είχαν πάρει τηλέφωνο. Να σου πω, έχεις τα μετα... Ω, κύκλος! Όνο, κανέκι! Ωραία, πήρα και καινούριο κατανίτσα. Ρε, μου βάρεσε μια σογκανιά το μποτάκι για κάποιο λόγο. Να σου πω, εμένα μου έκοψε κιόλας. Ρε, το μποτάκι χτίζει. Να σου πω, εγώ πάω εδώ μέσα, αλλά δεν θα πάω πάνω στα νησιά. Όχι, θα έρθω μια... Με κυνηγάνε. Είμαι πάνω στα νησιά, να ξέρεις. Έχω φέρει το μπαούλιο. Α, και εσύ το έχεις. Απλώς θέλω να... Εγώ θα το βάλω διπλό και ας μην κάνει και κάτι. Ω, μια κατά... Α, εντάξει, είναι χειρότερο από τη δικιά μου. Είναι κάποιος εδώ, είναι κάποιος εδώ. Όχι, θα με σκοτώσουνε. Όχι. Α, είναι ο Snoop Doggies. Τον έφαγα. Το μετάλλιον θα... Παίρνω μετάλλιον. Πάρε μετάλλιον εσύ, παίρνω κατάνα εγώ. Ναι, εκτός από τέτοιο. Πάρ' το. Σε καλύβω. Περίμενε, παίρνω και τη μάσκα που η μάσκα δεν είναι όπλο, οπότε θεωρείται... Ναι. Περίμενε, φέρει μου τα βαρέλια, πες να έχουν σπάσει, Έχουν σπάσει. Ο Κίτος κάνει το Τσάου. Πάμε μία μέσα εδώ μέσα. Όχι, εδώ έχει άτομα. Όχι. Κάτσε να μπούμε και στον θάμνο. Με τρόμαξες. Εντάξει. Έχω το μετάλλιον, έχουμε και έχουμε τα δύο μετάλλιον. Μακάρι να μην το πάρουμε το win. Μόνο με κατάνες. Όχι, μην πας! Θα πάω και τι γίνει. Oh no. Μπήκα μέσα. Κλείσω. Αφού... Είμαι πολύ low. Είμαι και αόρατος. Και δεν είναι εκεί. Έλα ρε, το μποτάκι τι έχει! Το μποτάκι δεν χάνει, βολή για βολή. Αλήθεια είναι μποτάκι, άμα ξαναβαρέσεις, θα σου βαρέσει το κεφάλι. Φοβήθηκε τώρα το μποτάκι. Εγώ πες να τον έχω τρελάρει τον άλλο, κάνω γύρους. Έτσι. Τρέχα. Ποιοι είμαστε ρε, ποιοι είμαστε! Μποτάκι κλάψε. Όχι, δεν είναι σπαστικό, όχι. Κορώνα. Έχω επιτέλους τις 3 κορώνες αυτές εκεί και τώρα έχω 10 κορώνες. Να σου πω, απλώς ότι πήραμε win μόνο με κατάνα. Πάμε λομπί, θα κάνουμε ένα άλλο τέτοιο. Μην το λες αυτό τώρα. Αύριο θα κάνω. Ποιο? Γιατί? Γιατί. Αυτό ήταν το βίντεο, είμαστε οι πιο επιτυχημένοι άνθρωποι. Bye bye, κουκουμπάι, αυτά από μένα και από σένα. Παναγιώρης.